Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing και φυσικά μάλλον θα ξέρετε τι θα κάνουμε unboxing. Αυτό βέβαια δεν είναι κάτι άλλο από τα φίλτρα της Freewell για το DJI Neo 2. Όπως θα είδατε και στις αναρτήσεις, σας το ανέφερα ότι η Freewell μας έστειλε φίλτρα για το DJI Neo 2. Είναι διαθέσιμα φυσικά από την ιστοσελίδα της Freewell, αλλά εμείς σήμερα εδώ θα κάνουμε unboxing τα δύο πακετάκια που μου στείλανε. Είναι το Standard Day 3 Pack και το Bright Day 3 Pack. Βασικά τα δύο πακετάκια αυτά είναι τα πακετάκια που χρειαζόμαστε για ND φίλτρα για το Neo 2. Το ένα είναι μόνο με ND φίλτρα, δηλαδή ND8, 16 και 32, και το άλλο είναι ND PL και Polarized, δηλαδή ND8 PL, ND16 PL και ND32 PL. Όμως πάμε να τα ανοίξουμε για να δούμε τι έχουν μέσα. Άνοιξα τις ζελατίνες για να μπορέσουμε να τις βγάλουμε. Τις έκοψα και πάμε να τα ανοίξω και τα δύο. Δεν έχει νόημα να το ανοίγουμε ένα-ένα. Άντε ρε. Ωραία. Από κάτω στην περιγραφή θα βάλω link όπου μπορείτε να μπείτε στο site της Freewell και να τα αγοράσετε κι εσείς οι ίδιοι, ή μπορεί να θέλετε να αγοράσετε κάποια άλλη κασετίνα, γιατί έχει και κασετίνα με περισσότερα μαζί και περισσότερες επιλογές, αλλά και άλλου τύπου φίλτρα. Πάμε να ανοίξουμε το πρώτο που είναι το Bright Day 3 Pack. Είναι ND8PL, ND16PL και ND32PL. Όπως τελευταία οι συσκευασίες της Freewell έχουν αλλάξει και έχουν γίνει έτσι, με αυτό το ωραίο εδώ πέρα που κάνει, και έχει οδηγίες για την τοποθέτησή τους, και αυτό είναι κάτι που μας ενδιαφέρει, οπότε θα φέρω λιγάκι να το διαβάσω, να δούμε ακριβώς τι λέει. Remove the adhesive backing from the magnetic ring. Μάλιστα. Λοιπόν, η τοποθέτηση των ND, την οποία και θα την κάνουμε, γίνεται βάζοντας ένα μαγνητικό δαχτυλίδι πάνω στην κάμερα, και αυτό το μαγνητικό δαχτυλίδι, μεταλλικό βασικά δαχτυλίδι, κολλάει πάνω στην κάμερα με ταινία διπλής όψεως, την οποία αφαιρούμε όπως φαίνεται εδώ και το πιέζουμε για να δω. Place the filter on the magnetic ring with the logo facing out. OK. Attach the magnetic ring to drone's camera and press firmly. OK. To change the filter, simply pull off the existing one and snap on a new one. OK. Άρα είναι μαγνητικά τα φίλτρα. Απλά πρέπει να βάλουμε αυτό το δαχτυλίδι. Πάμε να ανοίξουμε λίγο, να τα βγάλουμε και να τα δούμε. Πολύ ωραία. Μέσα η συσκευασία έχει πανάκι, κλασικά πράγματα, άντε βγες, και η συσκευασία κασετινούλα με τα φιλτράκια μέσα και με το δαχτύλιο, ο οποίος πρέπει να μπει στο DJI Neo 2. Πολύ ωραία τα φιλτράκια. Πάμε να ανοίξουμε και την δεύτερη συσκευασία. Είναι τα ND81632 που δεν είναι Polarized. Φυσικά οι οδηγίες είναι οι ίδιες. Ανοίγουν από εδώ. Πανάκι και μέσα τα φιλτράκια και η καρτούλα, κασετινούλα Standard for Neo 2. Μέσα είναι τα φιλτράκια και ο δακτύλιος που τοποθετείται στο Neo 2. Άρα κάθε κασετίνα έχει και δακτύλιο για να εφαρμόζουν τα φίλτρα. Πάμε όμως να φέρω το Neo 2 και να κάνουμε την τοποθέτηση του δακτυλίου, έτσι ώστε να μπορούμε να μπαζοβγάζουμε τα φίλτρα. Το Neo 2 είναι εδώ. Η αλήθεια είναι ότι έχω να πετάξω κάποιες μέρες. Το θέμα είναι ότι βλέπω εδώ ότι πώς θα κολλήσει ρε παιδιά ο δακτύλιος. Γιατί εσωτερικά η κάμερα, έχει και δύο δακτυλίους κιόλας. Εσωτερικά η κάμερα έχει μία κλίση προς τα μέσα, εκτός αν πάει και πατάει. Μπαίνει έτσι. Για να δούμε. Έτσι. Και πώς κολλάει ρε παιδιά. Έχει πολύ μικρή επιφάνεια για να κολλήσει. Για να ξαναδώ λίγο τις οδηγίες. Κι όμως, όσο και αν μας φαίνεται παράξενο, κολλάει, ο δακτύλιος αυτός κολλάει στο εξωτερικό μέρος της κάμερας. Έτσι. Για να μπορούν να μπαίνουν και να βγαίνουν τα φίλτρα. Οπότε πάμε να τον τοποθετήσουμε. Προσεκτικά. Έχουμε το δακτύλιο στο χέρι. Και πάμε όσο γίνεται καλύτερα να τοποθετήσουμε το δακτύλιο. Βασικά θα το φέρω κοντά μου γιατί δεν βλέπω καλά εκεί. Ωραία, ο δακτύλιος μπήκε στην κάμερα του Neo. Τώρα να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω κατά πόσο... Εντάξει, αυτό θα μείνει χωρίς να μπει κάποιο φίλτρο απάνω για να κολλήσει. Αυτό να το ξέρετε, μην το φορτώσετε δηλαδή κατευθείαν. Αφήστε το λιγάκι να κάτσει η κόλλα. Καθαρίζω λίγο το φακό σε περίπτωση που τον ακούμπησα με τα χέρια μου, και το βλέπω ότι είναι καθαρός. Έχω και το σχετικό
φυσιτήρι για σκόνη. Βοηθάει πολύ να ξέρετε. Για να δούμε. Και ο φακός είναι πεντακάθαρος και έχει και το δαχτυλιδάκι πάνω. Καθαρίζω εδώ γιατί προφανώς από τις δοκιμές είχα κάνει κάποιες δαχτυλιές. Όχι κάτι το φοβερό. Και πάμε να δοκιμάσουμε ένα φίλτρο. Είναι ND8. Να ξέρετε ότι και να θυμάστε μάλλον ότι ο αισθητήρας του Neo 2 δεν είναι μεγάλος. Που σημαίνει ότι και τα ND δεν καλό είναι να βάζουμε μεγάλα νούμερα για να μην έχουμε θέματα. Πάμε να δούμε. Φυσικά μπαίνουν πάρα πολύ ωραία τα φιλτράκια και αφαιρούνται το ίδιο εύκολα. Τώρα το θέμα είναι, εγώ θα το πω, το θέμα είναι ότι πολύ εύκολα μπαίνουν και βγαίνουν. Το θέμα είναι ότι αυτό το δαχτυλίδι από κάτω πρέπει να κρατήσει και να μην πέσει. Γιατί άμα πέσει καταλαβαίνετε ότι έχουμε πρόβλημα. Θεωρώ ότι το έχουν σκεφτεί και ότι έχει γίνει σωστή μελέτη για να τοποθετηθούν με αυτόν τον τρόπο τα φίλτρα στο Neo 2. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο βίντεο για τα Freewell φίλτρα για το Neo 2 και το unboxing ουσιαστικά, αλλά και δείξαμε πώς τοποθετούνται και πώς γίνονται install. Θα ακολουθήσουν βίντεο με δοκιμές για να δούμε τι κάνουν και αν όντως χρειάζονται. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!